έπαιξαν και τα σχολεία της παιδικής τους ηλικίας μεγάλοι Έλληνες λογοτέχνες του 19ου και 20ου αιώνα. Απόψε γυρίζουμε το χρόνο πολύ πίσω για να θυμηθούμε στιγμές που εμείς οι σημερινοί μαθητές δεν έχουμε ζήσει. Μιλάμε για χρόνια χωρίς προγραμματήματα, διαφορετικούς δασκάλους μέσα στην τάξη, χωρίς παιδαγωγικές μεθόδους διδασκαλίας, χωρίς κινητά τηλέφωνα, χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα και χωρίς ανέσεις. Ένα σχολείο ψυχρά εκπαιδευτικά και κρύο κατά τους χιλιάδους μήνες και όριζε ο ίδιος ο δάσκαλος και μόνο. Και όταν λέμε όριζε, εννοούμε πως έχετε να πάρει τέρα. Ποιος τοποθετήσει τολμούσε να συγκοπεί από το κάθισμά του κατά τη διάρκεια της παράδοσης του μαθήματος? Ποιος τολμούσε έστω και ψευδριστά να μιλήσει στον συμμαθητή του? Άσχετο. Ο καλύτερος στον έλεγχο έπαιρνε 7. Το 10 το έπαιρνε ο Θεός, πάει και το 9 το έπαιρνε ο δάσκαλος, πάει και το 9. Το 8 το έπαιρνε μόνο κάποιος μαθητής που ήταν πραγματικά εξαιρετικός. Πολύ σπάνιο το λέμε αυτό. Οπότε οι περισσότεροι έπαιρναν από 7 και κάτω. Και μαζί με τους βαθμούς έπαιρναν και 2-3 αναμνηστικά χαστούκια ή χαρακές από τον δάσκαλο. Ούτως ή άλλως το ξύλο ήταν κάτι συνηθισμένο για το σχολείο εκείνης της εποχής. Ας αρχίσουμε με τον Νίκο Καζαντζάκη και το βιβλίο του «Αναφορά στην Κρέτα». Ας ακούσουμε τι θυμάται από τα παιδικά του χρόνια. Όταν γίνηκα 5 χρονών, με πήγαν σε μία δασκάλα να με μάθει να γράφω στην πλάκα γιώτες και κουλούρες, να μάθω να ζωγραφίζω σαν θα μεγαλώσω τα γράμματα της αλφαβήτης. Πώς ήταν ένα μικρό? Ήταν μια αγαθή γυναικούλα, κυραρετή την έλεγαν. Μου οδηγούσε το χέρι, μύριζε καφέ η ανάσα της. Μου έδειχνε πώς να κρατάω το κοντήλι και να κυβερνάω τα δάχτυλά μου. Φαντάζομαι πως δεν την ήθελες δασκάλα σου. Στην αρχή δεν την ήθελα. Δεν μου άρεσε η ανάσα της. Μα σιγά σιγά, δεν ξέρω πώς, άρχισε να αλλάζει. Σιγά σιγά νομίζω πως έγινε και όμορφο. Σχεδόν, ύστερα από λίγες εβδομάδες έγινε ένας άγγελος. Υγιεινός με κάτασμα αυτόν. Την ξαναείδες ποτέ αυτή τη δασκάλα σου? Διάβηκαν τα χρόνια. Ξενιτεύτηκα. Γύρισα πάλι στην Κρήτη. Πέρασα από το σπίτι της δασκάλας μου. Στο κατόφλι καθόταν στον ήλιο και λιαζόταν μια γριούλα. Τη ζήγωσα. Της έδωκα γνώρα. Άρχισε να κλαίει από τη χαρά της. Και μια στιγμή δεν κρατήθηκα και τη ρώτησα. «Κυραρετή», της είπα, «φορούσες ποτέ άσπρο χιτώνα?» Και τι σου απάντησε? «Νηστητή μου, κύριε», ξεφώνησε κακόμοια και έκανε το σταυρό της. «Εγώ άσπρο χιτώνα, παιδί μου», και κίνησαν τα μάτια της να τρέχουν. Και όταν πήγες στο δημοτικό τι έγινε? Θυμάμαι πως ένιωθα μέσα μου περηφάνεια και φόβο. Το χέρι μου ήταν σφινωμένο στην φούχτα του πατέρα μου. Μπήκαμε σε ένα παλιό κτίριο με μια φαρδιά αυλή και ένα πλατάνι στη μέση. Κοντοστάθηκα. Δίλιασα. Το χέρι μου άρχισε να τρέμει μέσα στη μεγάλη ζεστή φούχτα. Μετά ο πατέρας σου άφησε έτσι. Ο πατέρας μου έσκυψε, μου άγγιξε τα μαλλιά μου και μου χάιδεψε. Τινάχτηκα. Ποτέ δεν θυμόμουν να με είχε χαϊδέψει. Σήκωσα τα μάτια μου και τον κοίταξα τρομαγμένος. «Εδώ θα μάθεις γράμματα», είπε. «Να γίνεις άνθρωπος. Κάμε το σταυρό σου». Και ο δάσκαλος ποτέ εμφανίστηκε? Ο δάσκαλος πρόβαλε στο κατόφλι. Κρατούσε μια μακριά βίτσα και μου φάνηκε άγριος, με μεγάλα δόντια. Και κάρφωσα τα μάτια μου στην κορφή του κεφαλιού του, να δω αν έχει κέρατα. Μα δεν είδα. «Τούτος είναι ο γιος μου», του είπε ο πατέρας μου. Ξέμπλεξε το χέρι μου από τη φούχτα του και με παράδοκε στο δάσκαλο. «Κατάλαβα, από τον αστείο πατέρα σου μας είναι ο δάσκαλο». Το κρέας δικό σου, τα κόκαλα δικά μου», του είπε. «Μην τον λυπάσαι. Δέρνε τον. Κάνε τον άνθρωπο». «Έννοια σου, καπετάν Μιχάλη. Έχω εδώ το εργαλείο που κάνει τους ανθρώπους», είπε ο δάσκαλος και έδειξε τη βίτσα. «Να, είναι μια πυδαγωγική. Κι άλλη φορά, σχασμός». Μετά θα έλεγε εσύ μετά της. Moi sur ton chemin, gamins oubliés, égarés, donne-leur la main pour les mener vers d'autres lendemains. Πατριδογραφία, ποιος θα μας πει μάθημα? Κανείς. Μάλιστα, Στυλιανή. Άσε τα μάλιστα και αρχή να μάθημα.
βρίσκεται στο κέντρο του παλαιού κόσμου, είτε μεταξύ Ευρώπης, Αφρικής και Ασίας. Η Ελλάδα είναι μόνο προς βορρά και εν μέρει προς ανατολάς. Έχει εδαφική συνέχεια με άλλες χώρες. Μάλιστα, με ποιες δηλαδή, για πες προς η Σοφία. Προς βορρά συνορεύει με την Αλβανία, Ιουγκοσλαβία και Βουλγαρία. Προς ανατολάς δε μετά της Ευρωπαϊκής Τουρκίας. Έκτασης δεν ενθυμείς η Σοφία. Έκτασης λέω. Η έκταση της Ελλάδος είναι 132.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, από τα οποία το 1/6 αποτελεί το νησιωτικό τμήμα της. Μάλιστα, συμφωνήσαν. Το 1/6 αποτελεί το νησιωτικό τμήμα της. Δεν εννοώ αυτό. Η Σοφία εκτιμά πως η έκταση της Ελλάδος είναι 132.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Συμφωνείς με την άποψη μαθητριά σου? Ναι ή ου? Ναι. Μάλιστα, ανοίξτε και δύο τσουκαλάδες των χωριών σας. Η έκταση της Ελλάδος είναι 131.944 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Μία για σένα, Σοφία, και δύο για σένα, συμφωνείς με όλους την ουσία της Σοφίας. Σοφία Χριστιανή, μέτρια. Καθίστε κάτω. Εσύ, τι στρογγυλοκάθισες. Σήκω πάνω. Μάλιστα, κύριε δάσκαλο. Για να ακούσουμε τώρα λίγα πράγματα δια την πόλη των Αθηνών από την Άνω. Πρωτεύουσα της Ελλάδος, Αθήνα, με 630.000 κατοίκους και μετά των Πραστείων 1.330.000 κατοίκους. Είναι η ενδοξωτέρα πόλης του κόσμου. Η Ελλάς κατανέμεται σε 9 γεωγραφικά πλάτη. Στερεά Ελλάς και Εύβοια, Πελοπόννησος, Ιόνια νήσι, Ήπειρος, Θεσσαλία, Μακεδονία, Θράκη, νήσι Αιγαίου Πελάγους και Κρήτη. Ταύτα ΔΕΗς 52 νομούς. Σπουδότερη τουριστική αφετηρία. Σπουδότερη τουριστική αφετηρία εξής. Αθήνα, Κόρινθος. Κόρινθος τι? Αρχαία Κόρινθος, Λουτράκη κτλ. Σπάρτη, Μιστράς, Μάγη κτλ. Λάρισα, Τέμπη, Όλυμπος, Μετέωρα, Πύλη. Μάλιστα, διαβασμένη είσαι κι εσύ. Άριστα, 7. Για να δω τα χέρια σου, είναι καθαρά. Γιατί είναι βαμμένα κόκκινα? Έτσι μου φαίνεται να βγάλει της Πασχαλιάς του δάσκαλο. Και ακόμα δεν έφυγε η μπογιά. Για πρόσεχε τα χέρια σου. Μα τι πάθατε όλοι σήμερα και είστε τόσο καλά διαβασμένοι. Για συνέχισε η ζωή να σε εξετάσω και σένα. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Βυζαντινάκτης Βοταπόλεως. Πέλα, Καστοριά, Άγιον Όρος, Φίλιππη. Η Αματικέ Πηγέ. Η Αματικέ Πηγέ, Λουτράκι, Εδιψός, Καμένα Βούρλα, Υπάτη κτλ. Ποταμί. Η μικρά έκταση της πατρίδας μας δεν επιτρέπει τον σχηματισμό μεγάλων ποταμών. Οι μεγαλύτεροι ποταμοί έχοντας πηγάσει στην Βουλγαρία, έδωσαν στο Σιμών ή την Ιουγκοσλαβία. Αξιώς, από τους καθαρούς ελληνικούς ποταμούς, οι σημαντικότεροι είναι ο Αλιάκμον Μακεδονίας, ο Αχελώος Δυτικής Στερεάς και ο Ποινιός Θεσσαλίας. Λίμνη υπάρχουν πολλές. Φόρα πήρες. Δεν ρωτηθείς για κάτι τέτοιο. Μάλιστα δάσκαλε, συγγνώμη. Λίμνε. Λίμνη υπάρχουν πολλές στην Ελλάδα. Κυριότερα είναι οι Τριχονείς, η Βόλβη και η Βομορίδης. Μάλιστα, φίλε, να σημειώσω και τον βαθμό σου. Πολύ καλά, έτσι, για την ανάρτηση διαφθάρων συμπεριφορών σου. Κάθισε κάτω. Μάλιστα και δάσκαλε. Κατερίνη. Παρούσα. Για να δούμε. Έχουμε 5 δια τη Γιάννη και τη Σοφία. 6 για τη Ζωή και 7 για την Άννα. Θα δούμε και κάνω 8 άρα και σήμερα έτσι όπως έχει τη λύση τη σημερινή εξέταση. Κατερίνη, πολιτική και πολιτιστική κατάσταση της χώρας. Πολιτεύμα της χώρας είναι βασιλευμένη δημοκρατία. Με επίσημη θρησκεία, χριστιανική ορθόδοξη, με αυτοκέφαλον εκκλησία. Η εκπαίδευση είναι ικανοποιητική.
Η Ελλάδα διαθέτει αρκετά πανεπιστήμια και ανώτατα σχολάρια. Το πνευματικό επίπεδο του λαού ανέρχεται συνεχώς. Έκανε τέχνη και τα γράμματα. Καλά, καλά, δεν μου λες. Κατονόμασε μας μερικούς σπουδαίους κόλπους. Ακούω! Τι άλλη? Ναι, Στυγιανή. Ριοναντήριο. Ριοναντήριο! Αυτό είναι το πλέον συγκοινωνία. Κατερίνη δυσχεραίνεις ήδη η φλιπεράν κατάστασή σου. Δεν είναι φερικό. Φερικό! Τι ξενόγλωσε λέξιν τούτες. Δεν μου λες, κατονόμασε μας μερικές χερσονήσους. Χερσόνησος Κρήτη, η Χερσόνησος Λέσβος, η Χερσόνησος Ρόδος και η Χερσόνησος Εύβοια. Η Χερσόνησος Βίτσα. Άνοιξε τα χέρια σου. Η Χερσόνησος Κορίνθου. Τι λες, μωρέ! Εκπαιδεύτηκε η δάσκαλα. Τώρα θα σου πω, ώστε να μην ξαναμακαπαιδευτείς. Αύριο αναμένω τον κηδεμόνα σου και πέφτει και επί την ευκαιρία να φέρει ένα ταινία λάδι από τον ελαιόνα όπως της δεξαμενής του χωριού. Ξέρει εκείνος από το καλό. Να δάσκαλος μια φορά. Αυτός είναι δάσκαλος. Όχι ο Δημήτρης ο Πάσκος στην Κρατσούνιστα που παίζει το πηδικτό με τα μαθητούρια του. Άκουσε και η δάσκαλος να παίζει με τα παιδιά. Δεν θέλουν αέρα τα παιδιά. Θέλουν ξύλο και αγριοσύνη. Το ξύλο μαθαίνει τα παιδιά γράμματα και γνώση γιατί είναι βγαλμένο από τον παράδεισο. Δεν ήταν κακός άνθρωπος ο Λόλης. Απλά πίστευα πως όλοι εκείνα τα χρόνια ότι μόνο με το ξύλο μαθαίνουν πράγματα τα παιδιά. Δεν είχαν μόνο το ξύλο τότε σαν εχθρό. Υπήρχε και η γλώσσα του σχολείου, η καθαρεύουσα που ήταν ακαταλαβίστικη για τους μαθητές. Φυγεί το Κώστας Βάρναλης τι έπαθε όταν πήγε να φτιάξει δημοτική γλώσσα, δηλαδή την απλή γλώσσα του λαού. Ήμουν καθηγητής στα Μέγαρα και κάποια χρονιά στη γάμα ελληνικού είχα πολλά καλά παιδιά. Έτσι αποφάσισα και τους δίδαξα ολάκυρο τον εθνικό ύμνο Σολομού, που δεν τον είχε το πρόγραμμα. Βρέθηκε αμέσως ο επιστήμονας του χωριού να με καταγγείλει στο Υπουργείο ότι υπονομεύω την αθάνατη ημών γλώσσα με τη δίδαξα τον εθνικό ύμνο. Πού να το φανταζόταν ο Σολομός ότι ο ύμνος του θα μπορούσε να θεωρηθεί εθνική προδοσία, και το Υπουργείο με κάλεσε σε απολογία. Και βέβαια, το μυαλό των παιδιών τότε, όπως και τώρα, ήταν συνήθως στην αυλή και στο παιχνίδι. Και σπάσεις για ο δάσκαλος να κάνει τους μαθητές του να προσέξουν. Ενδιαφέρον είχε αυτή η σκηνή που διηγήθηκε ο Καζαντζάκης. Ο δάσκαλος ονομάζεται Περίανθρος Κρασάκης. Αυτός είχε μανία με την καθαριότητα. Κάθε μέρα επιθεωρούσε τα χέρια, τα αυτιά, τη μύτη, τα δόντια, τα νύχια. Δεν έλεγε, δεν παρακαλούσε, μα έλεγε. Ζώα, αν δεν πλένεστε κάθε μέρα με σαπούνι, δεν θα γίνετε ποτέ σας άνθρωποι. Τι θα πει με αυτές άνθρωπος, αυτός που πλένεται με σαπούνι? Το μυαλό δεν φτάνει κακομοίριδες, χρειάζεται και σαπούνι. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε γραμματική. Σύφης, Μανολιός, Χαρίλαος, όρθιο. Θα πούμε ποιες λέξεις θα σήμαινε. Είναι πρώτα όλες οι λέξεις αρχόμενε από ισονοτήρια όπως η κυρία είπα. Δεν γνωρίζεις άλλες? Να το δάσκαλε. Λέγε Μανολιό. Υιός και μόνο. Μανολιό, το γεγονό αρχίζει από ήττα, όχι από ύψιλο. Συγγνώμη, το ξέχασα. Μα δεν με προσέχετε όταν σας εξηγώ τη γραμματική? Κύριε, από ύψιλον είναι και το υπερήφανο. Σωστά, λέγει Σύφη. Ποιες από τις αντωνυμίες θα σήμαινε? Οι διοικητικές ούτως άφα. Όχι μόνο διοικητικές Σύφη. Είναι επίσης και αόριστες. Μα χθες δεν τα λέγαμε. Γιατί δεν με προσέχετε?
Σας προσέχαμε, κύριε. Αλλά ήταν λίγο δύσκολο. Μήπως αν μας δίνει λίγο χρόνο? Τι χρόνο να σας δώσω, αφού ο νους σας είναι έξω, στο παιχνίδι και στο μεταπόλεμο. Νομίζω κύριε ξενύχτα. Λέγε, Χαρίκα. Είναι και οι αναφοριές ως τις ή τις όντου. Μόνο αυτές θυμάσαι. Νομίζω ότι δεν σας δέρνω όπως οι άλλοι δάσκαλοι. Δεν μου δίνετε καμία σημασία. Λοιπόν, θα σας τα ξαναπώ, να τα βάλετε καλά στο μυαλό σας. Μην αποβρίνια. Θα μάθετε καλά τη γραμματική και μετά θα πάτε για παιχνίδι. Δεν θα φύγει από εδώ κανείς αν δεν μάθει πώς τονίζονται οι λέξεις. Επαναλαμβάνετε μετά από μένα. Από τα επιρρήματα θα σύνονται. Άπαξ. Εκάστοτε. Εξής. Ήκιστα. Ο οποίος, όσος ο πόσος. Γιατί δεν μιλάτε? Επαναλαμβάνω. Ο οποίος, όσος ο πόσος. Σώπα, δάσκαλε. Σώπα να ακούσουμε το βιβλίο. Έξω, όλοι οι γράμματα. Εσείς δεν είστε για γράμματα. Μόνο για το πόλεμο είστε. Άντε, πάτε να σπάσετε τα κεφάλια σας. Μήπως καταφέρω να σας βάλω μέσα για τη γραμματική. Ώρες μας επένει τα αυτιά. Ποια φωνή αντά είναι μακρά. Ποια βραχαία. Και τι τόνο να βάλουμε. Οξιά ή περιστικούμενη. Και εμείς ακούγαμε τις φωνές του δρόμου. Τους μανάβδες, τους κουλουτζίδες, τα γαλουράκια που γκάριζαν και τις γειτόνες και τις γειτόνισσες που γελούσαν. Περιμέναμε πότε να χτυπήσει το κουδούνι, να γλιτώσουμε. Κοιτάζαμε τον δάσκαλο να υδρώνει απάνω στην έδρα, να λέει, να ξαναλέει και να θέλει να καρφώσει στο μυαλό μας τη γραμματική. Μα ο νους μας ήταν έξω, στα μήλια και στον Μετροπόλεμο. Bonheurs enfantins, trop vite oubliés, effacés, une lumière dorée brille sans fin tout au bout du chemin. Το διάλειμμα. Η αγαπημένη στιγμή όλων των αυτών. Ξαναγυρίζω σε μαρτυρίες εκπαίδευσης. Ας δούμε τα βάσανα που πέρασε στο σχολείο του χωριού του, ο Γιώργος Βυζινός. Πολλά βάσανα. Γιατί είχε αντιμετωπίσει όχι μόνο τη στριβνή καθαρεύουσα, μα και τη στενοκεφαλιά του δασκάλου. Αυτά τα βάσανα διηγείται στο διήγημά του. Γιατί η μιλιά δεν έγινε μιλέα. Αυτός έγραψε αυτό το κατάλογο. Ο παλιός μας δάσκαλος, κύριε. Ο Δίος ο Κακάμακος. Τα ονόματά σας είναι όλα γραμμένα λάθος. Σένα για παράδειγμα πώς σε λένε? Θοδωρό Περάτογλου. Όχι βρε Χαβάνη, Θουκυδίδη Περάτογλου. Εσένα πώς σε λένε? Δημήτρη Τερμιτζόγλου. Όχι βρε Χαβάνη, Δημοσθένη Τερμιτζόγλου. Δημοσθένη σε λένε? Τι λες κι εσύ φρέχασε? Λες τώρα ξαφνικά να μην με λένε Δημήτρη και να με φωνάζουν Δημοσθένη? Α, είπα κι εγώ. Τότε γιατί ο νέος δάσκαλος μας αλλάζει τα ονόματα? Δεν έχω ιδέα. Εσένα πώς είπε? Θρασίβουλο, Θουκυδίδη, να το πείραξε ζέστη. Ησυχία! Εσένα πώς σε λένε? Εγώ είμαι ο Γιώργης. Ποιος Γιώργης βρε? Γοργίας είναι το όνομά σου. Γοργίας, μα Γιώργη με λένε, το Γιώργη του χωριού. Σκάσε Χαϊβάνη, Γοργίας είναι το όνομά σου. Είμαι ο καινούργιος σας δάσκαλος και θέλω να μιλείτε όλοι σωστά. Να είστε επιμελείς μαθητές και να προσέχετε ή στο μάθημα. Και να μείνετε λυθό και κοιτάζετε έξω προς τη μηλαία του σχολείου. Ποια είναι η Μιλέα, κύριε? Δεν ξέρεις τη μηλαία, Γοργία. Αυτό το δέντρο που είναι έξω είναι η μηλαία του σχολείου. Όχι, κύριε δάσκαλε, δεν το ξέρεις καλά. Αυτό δεν είναι Μιλέα, αλλά Μιλιά.
Τι είπες ανουδέστατη, τολμάς να μου αντιμιλάς. Εγώ δεν ξέρω ποια γραφείονται στην ελληνική ύπαιθρο. Αυτό το δέντρο είναι μιλιά. Σκάσε Χαρδάν, Μιλέα είναι. Έτσι είναι το σωστό της όνομα. Μα κύριε δάσκαλε, αυτό είναι το ίδιο δέντρο που έχουμε στο κήπο μας. Είναι τα ίδια άνθη, έχει τα ίδια φύλλα, τους ίδιους καρπούς, δεν μπορεί παρά να είναι μιλιά, όπως η δική μας. Σήκω πάνω και πλησίασε αμέσως. Πες πως λένε μιλιά αυτό το δέντρο. Όχι δάσκαλε, δεν το ξέρεις, αυτό είναι μιλιά. Τι είπες, τολμάς να του μιλάς. Άπλωσε το χέρι σου αμέσως. Επιμένεις, δεν είναι μιλιά αυτό το δέντρο. Επιμένω, μιλιά είναι. Έτσι θες Χαϊβάνι, θα σου δείξω τώρα. 4 παραμία θα σου δώσω, μέχρι να πεις πως πρέπει να μάθεις πως αυτό το δέντρο δεν είναι μιλιά και είναι μιλέα. Μ' ακούς? 4 παραμία. Τελικά, ο Γεώργιος Βυζίνος αναγκάστηκε να συμβιβαστεί με τον δάσκαλό του, χωρίς όμως να προδώσει τη μιλιά του κήπου του. Να πως, κατέληξε στο εξής συμπέρασμα. Η μιλιά του σχολείου του είναι μιλέα, όχι για άλλο λόγο, αλλά γιατί ο δάσκαλος δεν. Όμως η μιλιά του κήπου του, ναι, αυτή είναι μιλιά, γιατί είναι μιλιά. Δεν πήγαινα τότε όλο και από τη σχολεία. Πήγαν αρκετά, πάτησα την ευκαιρία της μόνιμης και είδες ότι έπρεπε να δουλεύω. Ένα από τα παιδιά, ο Μέλος, είναι ένα στο βιβλίο του Μέλου Λεντέμι, ένα παιδί που είναι ετάστημα. Ο Μέλος είναι ένα παιδί που δουλεύει και δεν μπορεί να πάει σχολείο. Όμως, με δικά του χρήματα αγοράζει βιβλία και τα διαβάζει. Και ύστερα λέει γίνει τις ιστορίες. Κάπου ο δάσκαλος του και του φωνάζει στο σχολείο. Εσύ είσαι που λες τα παραμύθια. Δεν φταίω εγώ. Και ποιος φωνάζεις. Γιατί όμως δεν έχεις στο σχολείο να γράψουμε και να μάθεις να μάθεις καλά. Δεν τα αγαπάς. Αν τα αγαπάω, δάσκαλε, να υπάρχουν πιο γλυκά γραμμάτα στην κόσμο. Πώς όμως να τα μάθω. Να έρχεσαι εδώ, στην τάξη. Δεν μπορεί δάσκαλε. Εγώ μαθαίνω γράμματα του ποδαριού, γράμματα της τριχάλης, μαζί με τα δωμάτια. Να μας κάνει εκεί να γρασί και εγώ να διαβάζω. Πρέπει όμως να είσαι στο σχολείο. Μα τα σχολεία σε αυτόν τον κόσμο είναι όλα σχολεία της μέρας. Ανοίγουν τις πόρτες τους μαζί με τα μαντιά. Τι να κάνω. Τι είναι αυτό. Χρήματα δάσκαλε. Τα κέρδισα με τη δουλειά μου. Γιατί δεν αφήνεις εδώ. Μπορώ, δάσκαλε, να έρχομαι στο σπίτι στο απόγευμα να μαθαίνεις γράμματα σχολείου. Λοιπόν, πάρε τα χρήματα σου πίσω και αύριο που θα παθνείς τα γαμμάλια σου, έλα. Να πάρω πλακόδιλη, δάσκαλε, να πάρω χαρτιά, μολύβια. Όχι, όχι καλό παιδί. Πώς είναι το όνομα σου. Μέλιος. Όχι, Μέλιο. Μέλιο! Μέλιο, τα χρήματά σου! Από το άλλο βράδυ άρχισε ο Μέλος να πηγαίνει. Σαν συγγύριζε τα βόδια και τα πόντζε και τα πάχνιζε. Έχινε στο κεφάλι του ένα μαστραπά νερό. Σφουγγαριζότανε, έχανε στο κόσμο τα χαρτιά του και κλεφτά τρέμπονε στο σπίτι του δασκάλου. Το είχαν συμφωνήσει δύο, να μην μαθευτεί το μυστικό της πουθενά. Μα ένα βράδυ, ο Μέλος έπεσε πάνω στη θεία του. Έλα εδώ, για ζήγωσε. Πού τριγύριζες νυχτιάτικα? Να, πήγαινα... Και αφήνεις και την πόρτα του αγχουριού ανοιχτή, γιατί? Για να μην κάνεις σώματα και ξυπνάτε. Κι αν μας κλέψουν τα ζά, τι θα γίνει, λες? Θα τα πληρώσω εγώ. Εσύ με ένας πλούσιος. Και με τι θα τα πληρώσεις? Δεν τα κλέβω. Και πού το ξέρεις εσύ? Στην πεθεριά με τους αλογοσούρτιδες έχεις. Με αυτούς ρεμπελεύεις. Αν τα μάθει ο θείος σου, αλλιώ ανώς σου. Όχι, όχι, δεν πάω με αυτούς. Πού στον Αγίου στο πας? Στο σχολείο. Στο σχολείο. Να τα. Και καλά βρε κουτάβι. Δεν μπορούν να κάνουν τα γράμματα δίχως τη μούρη σου.
Άκου τώρα λίγα λόγια. Ή ζευγάς ζευγάς ή παπάς παπάς. Για γελαδάρι σε πήρε ο θείος σου, όχι για γραμματικό. Άντε πες να κοιμηθείς τώρα και έχεις δουλειά αύριο. Άκου εκεί, θέλει και σκολιό. Το παιδί έσβησε το λιχνάρι, έπισε στάχερ και τα μουσκευε το πρωί. Απ' την άλλη μέρα τα κόψε όλα. Πέταξε τα βιβλία μέσα στα χώματα και δεν τα ξανασήκωσε πια. Το πήρε απόφαση. Αυτό ήταν το δεύτερο του. Να κάνει χωριό με τα δαμάλια. Μα γελάστε. Την τρίτη μέρα, καθώς γίνηκε από τη βοσκή, το σταμάτησε ο δάσκαλος. Κάμω θα πω μυρό μου. Μα δεν σου αφήσω να χαθείς. Θα σου δίνω εγώ τι βιβλίο χρειάζεσαι. Και άμα βγάλεις το δημοτικό και σου κουράγει για το γυμνάσιο, τράβαγε μου φοβάσαι τον φόντι σου. Ευχαριστώ, δάσκαλο. Και κάτι άλλο θέλω να σου πω. Πάρε τα χρήματά σου πίσω. Εκεί στην πόλη που θα πας στο γυμνάσιο, θα χρειαστείς χαντζηλίκι. Μα θα τα καταφέρει, δάσκαλο. Πώς το ξέρει? Το ξέρω, είμαι σίγουρος. Η ζωή εκεί είναι δύσκολη. Θα χρειαστείς για νίκη, για φαΐ, για τετράδια. Πάρε τα χρήματα σου, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ο Μάλης τα κατάφερε τελικά και έφτασε να δώσει εξετάσεις στο γυμνάσιο. Ήρθε για τις εξετάσεις. Μάλιστα. Πού είναι και η μόνη σου? Πουθενά. Και τότε ποιος σε φροντίζει? Εγώ. Και ποιος σου μάθει τα πράγματα? Εγώ. Αυτά είναι τα ερωτήματα. Καθόλου γράψε τη στην κόλλα σου και από κάτω δώσε τις απαντήσεις. Ας αφήσουμε όμως τον άλλο να γράψει με την ησυχία του και στη μεθαμένη της εμπειρίας Έλλης Αλεξίου, η οποία σε ένα ελληνική εμπειρία της δασκάλα στο τρίτο Παρθεναγωγείο Ηρακλείου στις αρχές του 1910. Δεσποινής Αλεξίου, ήρθαν όλα τα κορίτσια με τις καινούριες τους στολές για την παρέλαση. Μάλιστα, κυρία, κάποια κορίτσια ήρθαν, όμως κάποια άλλα. Σηκωθείτε όλες όρθιες. Κυρία, τι θες να κάνω? Να μείνω εδώ, κυρία, που φορά μαύρη πέρτα και δεν ξεχωρίζω. Όχι! Να μείνω εγώ, μόνο την αγόρασε ο πατέρας μου. Μα δεν προλάβει η μητέρα μου να μου τη ράψει. Δεν κάνουμε καμία εξαίρεση, Λεμονιά. Αν κρατήσουμε εσένα, θα πρέπει να κρατήσουμε και την άλλη και την άλλη. Μα κυρία, με τη μαύρη πέρτα δεν θα φαίνεται πως φοράω ποδιά. Θα σε ορκίζουμε, κύριε μου, την αγόρασε ο πατέρας μου, αλλά... Σιωπή, κορίτσια, καθίστε γρήγορα κάτω. Κυρία, συγγνώμη που σας διακόπτω. Άμα πάμε πίσω-πίσω, δεν θα φαινόμαστε. Τι λέτε, συμφωνείτε? Ποια με διέκοψε, ποια μίλησε? Εγώ, κυρία, η Κρυσταλλία. Έλεγα λοιπόν... Α, η Κρυστάλλια. Σιωπή, θα μου κάνεις και υποδείξεις. Είναι κρίμα, κυρία, να αποκλειστούμε για μια πάτητσα τώρα. Για λίγο χασματάκι. Αφού τα πηγαίνουμε, πολύ καλά στα μαθήματα. Ανάτι, πετάχτηκε και η άλλη έξυπνη Μαγδάλα. Μάγδα, κυρία, ή έστω Μαγδαληνή. Μαγδάλο, φωνάζομαι τη γιαγιά μου. Τσιμουδιά, γλωσσού, ανεδεστάτη. Ελάτε, κυρία, δείξτε λίγη κατανόηση και ευαισθησία. Εσείς που είστε τόσο καλοί. Και να σας πω, εμένα μου φωνάζουν Ευαγγελία. Αλλά αν είναι να πάρω μέρος στην παρέλαση, το γυρνάω και στο φακελιό. Δεν με πειράζει. Σιωπή, ανόητες. Να δω ποιος θα βρεθεί να σας παντρευτεί τέτοιες γλωσσούδες που είσαστε. Καθίστε κάτω. Η παρέλαση πήγε περίφημα. Το σχολείο μας ειδικά έκανε να τα καλύτερα. Όλος ο κόσμος χειροκρότησε με ενθουσιασμό τις μαθητριές μας. Όμως κανείς δεν πρόσεξε εκεί στη γωνία του δρόμου
τυλιγμένο στη μαύρη μπέρτα της μητέρας της. Βάλ' την και πήγαινε, να δεις που δεν θα σου πούνε τίποτα. Μέσα σε τόσα παιδιά δεν θα ξεχωρίσεις. Και η Μαρία, η Μαριγό όπως επέλεγε να τη φωνάζει δεικτικά η διευθύντρια, την πίστεψε. Μα η διευθύντρια δεν την κράτησε, για να μην χαλάσει την ομοιομορφία του σχολείου. Σηκώστε το χέρι όσοι δεν έχετε παπούτσια για την παρέλαση. Γιατί δεν γράφεις? Τέλος. Ωραία, κατάγραφες τις απαντήσεις. Τις έχω. Πώς? Δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορεί. Για δώσ' μου τώρα εδώ. Σε χαίρο. Κύριε Γυμνασιάρχα, τελειώσαμε. Πώς πήγε? Καλά. Δύναμη να μην πω καλά. Ενδιάνει πολύ καλά. Μάλιστα. Από εδώ είσαι εσύ. Γιατί ήρθες τόσο καθυστερημένος? Δεν το ήξερα. Ήρθα από χωριό. Αδιάφορο! Έπρεπε να το ξέρεις. Έμεινες σε καμιά τάξη στάσιμος? Όχι. Γιατί δεν απαντάς? Όχι. Γιατί διστάζεις? Εφήνισες ανελιπώς και τα 6 χρόνια? Όχι, δεν... Τι δεν? Δεν πήγα καθόλου σχολείο. Καθόλου? Πώς? Κυρία Σκαμπουρά, τι αποκάλυψης είναι αυτή? Δεν είχα προβλέψει κάτι παρόμοιο, κύριε Γυμνασιάρχη. Ομολογωμένως ήταν κάτι το εκπληκτικό. Τι εκπληκτικό, κυρία Σκαμπουρά? Εδώ πρόκειται περί πρωτοφανούς απάτης. Να σημειωθεί το όνομα του διδασκάλου. Πώς τόλμησες εσύ, νεαρέ, να εξαπατήσεις ολόκληρο εκπαιδευτήριο? Σιωπάς! Χα! Η σιωπή του ενόχου. Θα άφησα απέξω να κλαις. Όχι, κύριε, δεν κλαίω. Γιατί? Δεν έφτασε σε τίποτα. Κι ούτε ψέματα είδα. Αυτά τα γράμματα μου δείξανε, αυτά έμαθα. Γιατί δεν τα δέχεστε? Είναι διαφορετικά τα γράμματα του σχολείου. Δεν είχα χρήματα για να πάω στο σχολείο. Κακό είναι. Τώρα μου λέτε εσείς ότι δεν έχω πέρασει. Σιωπή. Θα φύγει. Και σε όποιον με ρωτάει θα λέω ότι κάποτε μάζεψα λίγα λεπτά για να πάω στο γυμνάσιο, μα με έλειξαν επειδή τα γράμματα που είχα ήταν του χωραφιού και δεν περνούσαν. Ορίστε, φίλε μου, δράσος. Σε ρώτησα για το όνομα του διδασκάλου για να αναφερθώ στο Υπουργείο. Αλλά μένω, δεν απαντάς. Προφανώς θέλεις μόνος για το όνομα του διδασκάλου. Παιδί μου. Όχι, το θυμάμαι. Και γιατί δεν το λες? Δεν είμαι Ιούδας! Τελικά, ο Μέλιος τα κατάφερε και φύγει στο σχολείο. Πάρα σαν αντιδράσει στο Γυμνασιάρχη. Και όχι μόνο αυτό, αλλά κατάφερε και γίνει συγγραφέας όταν μεγάλωσε. Η νέα παιδαγωγική έφτασε κάποτε και στην Ελλάδα, έστω και αργά. Δεν κρατούσε βέβαια βούρβουλα, αλλά ίσως πρώτο και κύριο ενδιαφέρον και στο παιδί, καθώς και την πνευματική και ψυχική του ανάπτυξη. Φωτισμένοι παιδαγωγοί, όπως ο Δελμούζος, ο Κοντουράς, ο Παπαμάκος και άλλοι πολλοί, έκαναν μεγάλες προσπάθειες για την ανάπτυξη της παιδαγωγικής στην Ελλάδα. Ωστόσο και πριν από αυτούς υπήρχαν άνθρωποι που έδιναν και τη ψυχή τους για αυτό το σπουδαίο λειτουργήμα που λέγεται διδασκαλία. Ο δάσκαλος από την Κρετσούριστα που έπαιζε τη δίχτυα με τα μαθητήρια του. Η δασκάλα του Καζαντζάκη που μεταμορφώθηκε σε άγγελο. Η νεαρή δεσποινής Αλεξίου που στεναχωριόταν όταν έβλεπε τις μαθήτριες να μην μπορούν να κάνουν παρέλαση. Ο δάσκαλος που πήγαινε κρυφά και βοηθούσε το μέλλον στα μαθήματα ήταν αμέτρητος σε όλη την Ελλάδα, σε χωριά, σε πόλεις, στα πιο μικρά και απομονωμένα σχολεία. Ας τους θυμηθούμε αυτούς τώρα που ολοκληρώνει την ταινία μας. Τους υπόλοιπους ας τους σκεπάσει η Λίδη. Αλεξίου, παρούσα. Γεωργίου, παρούσα. Δημητροπούλου, παρούσα. Θεοδωράκη, παρούσα. Ιωαννίδη, παρούσα.